Ρε γιαγιά, πάλι σκαλείς στην τηλεόραση. Αφού είπαμε είναι χαλασμένη, δεν παίζει. Το ξέρω, αγόρι μου, το ξέρω. Το σταλίτης. Άμα είναι την πετάξουμε, πάρουμε καμιά άλλη. Αν θες να σου γα... τίποτα πεταξέ της. Σταμάτα να βρεις, ρε γιαγιά, σταμάτα να βρεις, σταμάτα. Και εσύ σταμάτα της μα... Μα τι θέλω με χαλασμένη τηλεόραση μέσα στο σπίτι μου, λες. Εγώ τι θέλω. Και μην τολμήσεις να πλώσεις χέρι απάνω της ποτέ, γιατί σε έφαγα. Άκουσες, ποτέ. Καλά, χαλάρωσε, μην κάνεις έτσι. Και κύριε Κοταχυδρόμο, το πρωί σου δώσει τη σύνταξη, βρήκε. Ναι, με βρήκε. Χωρίς δεν θα ήταν ωραίο τώρα να μπορούσαμε να δούμε την ταινιούλα μας, το σύριαλ μας, που καθόμαστε και κοιτάμε το τίποτα. Τι έχεις, αγόρι. Γιατί είσαι σαν κλαμμένο. Είπα και εγώ τόση ώρα χωρίς μπινελίκι. Τι έπαθε, ανησύχησα. Ρε, μήπως σε πείραξε κανένας κάτι. Να πάω να του γα... το τρίκι. Έλα ρε, για σταμάτα να βρεις. Γιαγιά, δεν μου λες. Το ρολογάκι μου πώς σου φαίνεται. Μαλάκια. Πας. Όπου θέλω ρε λογαριασμό θα σου δώσω. Νομίζω ότι πρέπει πια να έρθεις μαζί μου. Να πάω να γα***εις ρε κατοκαλί που θα μου πεις ότι ήρθε η ώρα μου. Και φύγε από μπροστά μου, μη σου γα***ο το μου της μάνας σου και όλο σου το σόι. Πάλιο μα... Νομίζεις πως θα ψαρώσω γιατί φοράς μαύρα και μου κάνεις τον καμπόσο. Ως ξέρει τι κομπλεξάρα είσαι και τι μικρό μαραφέτη έχεις για να σου χρειάζονται όλα αυτά τα εφέ. Ξέρω, γιαγιά. Το ξέρεις. Έχεις δει ρε κολόπεδο τα την άνοιγα. Φτούχ το σπίτι σου. Γιατί με ευθύνεις ρε γιαγιά, γιατί με βρίζεις. Δεν τρέπεσαι ρε. Να με παρακολουθείς γριά γυναίκα. Ποιος σε παρακολουθείς το μωρέ, θα με τρελάνεις. Τότε πώς λες πως ήξερες τι είχε μέσα. Υποθέτω, ξέρω εγώ τι να είχε μέσα. Τις αναμνήσεις σου. Τότε που ήσασταν. Ναι, και βλέπατε τον άγνωστο πόλεμο, ξέρω εγώ. Τις αναμνήσεις μου, τις αναμνήσεις μου. Σου ήξερα ρε. Ότι είσαι μα... Αλλά τόσο πολύ. Πρέπει να μείνετε ξαπλωμένος. Δεν γίνεται, πρέπει να βρω την τηλεόραση. Μα επιτέλους, τι έχετε πάθει όλοι με αυτή την τηλεόραση. Ακόμα και η γιαγιά σας το έχει ξεπεράσει. Της μάνας σου που το ξεπέρασε. Πρέπει να την βρω. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ. Δεν μην πεις σε κανέναν τίποτα, γιατί θα σου κόψω τα ***ια. Κολόπεδο. Πρέπει να την βρω. Πρέπει να την βρω. Γιαγιά, κάτσε σε μια μεριά, έχουμε δουλειά. Τι δουλειά ρε μα έχεις μέσα στο γραφείο του εγγονού μου. Άντε βγες έξω και πάρε και αυτό το μουσάτο από δίπλα σου. Μη σου πάρει ο διάολος εσένα, το σόι σου και την οικογένειά σου. Έξω ρε Γιαγιά, όσο περιμένουμε, μπορείς να μας πεις που βρήκε τόσα πολλά λεφτά ο εγγονός σου. Δεν πάνε να ρε μα λέω εγώ. Λαθρεμπόριο, ναρκωτικά, πουτάνες. Κάτι έκανε ο εγγονός σου και τα οικονόμησε. Ζυγκολό. Έλα. Και έβγαλε τόσα λεφτά. Άμε ρώτα τη μάνα σου. Να σου πει πόσο τον πλέρωνε για να τη Μου φαίνεται δεν έχεις καταλάβει ακόμα πόσο σοβαρά είναι τα πράγματα. Το έχω καταλάβει ρε